Είμαι η Ρεγκίνα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Art Project DIY. Το 2022 ήταν για μένα μια πολύ δημιουργική χρονιά όσον αφορά στις κατασκευές που έκανα για το σπίτι μου, στη διακόσμησή του, στην ανακαίνιση που έκανα στο μπάνιο μου, αλλά και στο περιεχόμενο του καναλιού μου και στα βίντεο που ανέβασα. 2 μέρες λοιπόν πριν αλλάξει ο χρόνος, σκέφτηκα στο σημερινό βίντεο να σας παρουσιάσω τα 6 πιο αγαπημένα μου projects για τη φετινή χρονιά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε αμέσως μετά το intro του καναλιού. Ξεκινάμε λοιπόν από την απομίμηση ενός κεραμικού βάζου από τα Zara Home που μου άρεσε πάρα πολύ και αποφάσισα να χρησιμοποιήσω για να το φτιάξω ένα κρυστάλλινο σκαλιστό βάζο, το οποίο δεν είχα χρησιμοποιήσει ποτέ καθώς δεν μου άρεσε. Για να καλύψω λοιπόν τα σκαλίσματα του βάζου χρησιμοποίησα στόκο. Άφησα επίτηδες στην επιφάνεια έτσι τραχιά και στη συνέχεια έβαψα το βάζο με ένα μείγμα από ακριλικό χρώμα και μαγειρική σόδα. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας μαύρο, καφέ και πράσινο ακριλικό χρώμα, έβαψα το μισό περίπου βάζο ταμποναριστά έτσι ώστε να καταφέρω να δημιουργήσω την απόχρωση που είχε και το original βάζο από τα Zara Home. Τέλος, πέρασα το βαμμένο αυτό κομμάτι του βάζου με υγρό γυαλί για να αποκτήσει γυαλάδα. Νομίζω ότι κατάφερα το βάζο μου να μοιάζει πάρα πολύ στο βάζο από το οποίο εμπνεύστηκα αυτό το DIY. Εάν παρακολουθείτε το κανάλι θα ξέρετε ότι έχω φτιάξει αρκετά βάζα, πρέπει λοιπόν να σας ομολογήσω ότι αυτό είναι το αγαπημένο μου από όλα όσα έχω φτιάξει. Το δεύτερο DIY αφορά τη μεταμόρφωση μιας παλιάς συρταριέρας. Όπως βλέπετε εδώ την είχα ήδη μεταποιήσει στο παρελθόν και την είχα βάψει με χρώματα κυμολίας από λευκή σε χρωματιστή για το δωμάτιο της κόρης μου όταν ήταν μικρή. Φέτος όμως ήρθε η ώρα να της κάνω ριζικό lifting, οπότε και αφαίρεσα την επάνω ξυλίνη επιφάνεια αλλά και τα χωρίσματα που υπήρχαν για τα 4 συρταράκια που ήταν πάνω. Τοποθέτησα ξύλο έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα ράφι πάνω από τα 3 συρτάρια και τοποθέτησα νέα ξύλινη επιφάνεια στο επάνω μέρος της. Στη συνέχεια έβαψα τη συρταριέρα με εκρού χρώμα κυμολίας και πέρασα βερνίκι νερού για να την προστατεύσω. Τα 3 μεγάλα συρτάρια τα έντυσα με τα πετσαρία με σχέδιο ψάθας και τέλος πρόσθεσα μεταλλικά πόμολα σε σχήμα χούφτας. Στο ράφι που δημιουργήθηκε πάνω από τα 3 συρτάρια τοποθέτησα 4 ψάθινα καλάθια. Θεωρώ ότι το έπιπλο που τελικά δημιουργήθηκε δεν θυμίζει σε τίποτα την παλιά και ταλαιπωρημένη συρταριέρα. Το τοποθέτησα στην είσοδο του σπιτιού μου και νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα και είμαι πάρα πολύ περήφανη που κατάφερα να το φτιάξω. Το τρίτο DIY έχει να κάνει με αυτά τα τραπεζάκια ζυγών, τα οποία μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο. Τα αγόρασα λοιπόν μεταχειρισμένα και αποφάσισα να τα αναπαλαιώσω. Αρχικά με ένα διαλυτικό μπογιάς αφαίρεσα το παλιό λούστρο και προσπάθησα να φέρω στην επιφάνεια το φυσικό χρώμα του ξύλου. Στη συνέχεια έκανα την τεχνική white wash στις επάνω επιφάνειες και έβαψα με εκρού χρώμα τα πόδια από τα τραπεζάκια. Το αποτέλεσμα θεωρώ ότι δικαίωσε την προσπάθειά μου. Τα τραπεζάκια αυτά πήραν καινούρια ζωή και θα μας βολέψουν για πολύ καιρό στο σαλόνι όπου τα χρησιμοποιούμε καθημερινά. Το επόμενο DIY είναι ένα διακοσμητικό τοίχου.
Για πολύ καιρό έβλεπα στο Pinterest τέτοιου είδους διακοσμητικά τοίχου, σύνθεση ξύλου και νήματος, και αποφάσισα να δημιουργήσω ένα για το υπνοδωμάτιό μου. Έκοψα λοιπόν ένα λεπτό κομμάτι ξύλου σε ημικύκλιο, το πέρασα αστάρι και το έβαψα, στερέωσα σε μία λεπτή λωρίδα αυτά τα κρόσια, την οποία στη συνέχεια κόλλησα στο πίσω μέρος του ημικύκλιου, και το διακοσμητικό αυτό σε μπόχο στυλ για το υπνοδωμάτιό μου ήταν έτοιμο και διακοσμεί πάρα πολύ όμορφα τον τοίχο πάνω από το κρεβάτι μου. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το πέμπτο DIY είναι ένα κασπό για γλάστρα, το οποίο εμπνεύστηκα από μία σειρά βάζων και κασπό που είχα δει στο Anthropology. Πήρα λοιπόν αυτό το χαμηλό γυάλινο βάζο, κόλλησα γύρω του τούλι, ένα κομμάτι τούλι, για να δημιουργηθεί μία ανάγλυφη επιφάνεια. Το έβαψα μέσα και έξω με μπογιά σε σπρέι, γιατί δεν ήθελα να φαίνεται ότι είναι από γυαλί. Στη συνέχεια κόλλησα γύρω από το βάζο γυάλινες πλακέ χάντρες και τέλος το έβαψα με ακριλικό χρώμα. Το κασπό μου έγινε υπέροχο, θυμίζει το στυλ και την τεχνοτροπία των βάζων και κασπό που είχα δει στο Anthropology και πραγματικά με άφησε πάρα πολύ ικανοποιημένο το αποτέλεσμα. Το τελευταίο DIY είναι ένα ντουλάπι μπάνιο. Οι floated επιφάνειες είναι μεγάλη τάση και στα έπιπλα και αποφάσισα να κάνω κάτι αντίστοιχο πάνω σε αυτό το μεταχειρισμένο ντουλάπι μελαμίνης που αγόρασα από το Facebook Marketplace. Αρχικά του πρόσθεσα μεταλλικά πόδια, αφαίρεσα την επιφάνεια μελαμίνης που ήταν στο επάνω μέρος του και τοποθέτησα αντίστοιχα μία ξύλινη επιφάνεια από πεύκο σε φυσικό χρώμα. Στη συνέχεια κάλυψα τα δύο συρτάρια με αυτά τα ξύλινα πηχάκια που είχα κόψει στις διαστάσεις των συρταριών και διακόσμησα τα πορτάκια από το ντουλάπι επίσης με ξύλινα πηχάκια. Το ντουλάπι έγινε πραγματικά αγνώριστο και είμαι πολύ περήφανη τόσο για την σύλληψη όσο και για την εκτέλεση αυτού του project. Εδώ βλέπετε το ντουλάπι τοποθετημένο στο μπάνιο δίπλα στον νηπτήρα. Σας δείχνω και τα υπόλοιπα σημεία του μπάνιου για να δείτε το στυλ στο οποίο κινήθηκα. Κάπου εδώ φίλοι μου τελειώνει το σημερινό βίντεο που είναι και το τελευταίο της φετινής χρονιάς. Θα σας αφήσω στην περιγραφή του βίντεο όλα τα links για τα βίντεο με τα DIYs που σας έδειξα σήμερα. Εάν σας άρεσαν, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να μου γράψετε στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Για τη νέα χρονιά που έρχεται, έχω πάρα πολλές ιδέες και σχέδια στο μυαλό μου για κατασκευές και νέα projects και ελπίζω να μπορέσω να τα πραγματοποιήσω για να τα μοιραστώ μαζί σας μέσα από το κανάλι μου. Στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους έχουν εγγραφεί στο κανάλι, καθώς μέσα στο 2022 καταφέραμε να γίνουμε μία παρέα 1.100 ανθρώπων. Επίσης, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το κουδουνάκι αλλά και να το ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram, Pinterest και TikTok. Τέλος, θέλω να ευχηθώ σε όλες και όλους σας να έχετε μία υπέροχη πρωτοχρονιά. Η νέα χρονιά να φέρει σε όλους μας υγεία, χαρά και ό,τι ο καθένας επιθυμεί. Μέχρι λοιπόν το επόμενο βίντεο που θα είναι στο τέλος της επόμενης εβδομάδας, σας στέλνω τα φιλιά μου και την αγάπη μου.